Γιώργος Παπανδρέου. Η δύναμη της θέλησης. Ένας άνθρωπος με ειδικές ικανότητες καταφέρνει να γίνει ηγέτης ενός λαού με μόνο το εφόδιο, το χαμόγελο και την απορία στο βλέμμα. Μια ταινία που θα σας συγκινήσει. Ότι του στέρισε η φύση, του το δίνει ένας λαός. Ήρθατε στην εξουσία με σκοπό την νομή της εξουσίας και όχι την προκοπή του τόπου. Δεν ήρθατε με το βλαμμένο. Δεν ήρθατε με το βλαμμένο. Η νέα ταινία της Disney. Σύντομα στις αίθουσες. Γιώργος Παπανδρέου. Η δύναμη της θέλησης. Run, Γιώργος, run! Κώστας Καραμανλής. Εγώ ο άχρηστος. Η νέα σειρά της τηλεόρασης του Sky που θα σας αποκαλύψει πως ένας πρωθυπουργός μπορεί να είναι τόσο ανίκανος, τόσο οκνός και τόσο άχρηστος. 5 χρόνια τίποτα. Κώστας Καραμανλής. Εγώ ο άχρηστος. Στο νέο πρόγραμμα της τηλεόρασης του Sky.